Καλημέρα σας, Σάββατο 17 Φεβρουαρίου, να έχετε ένα όμορφο Σάββατο. Σήμερα οργανώστε το, να περάσετε όμορφα με τους δικούς ανθρώπους, με τους ανθρώπους που αγαπάτε. Έτσι ακριβώς. Παρακολουθώντας Action 24. Τώρα ήρθε η ώρα να πάμε στο φεγγάρι και να σας πάμε στο φεγγάρι. Εντάξει, μεταφορικά μιλώντας βέβαια, αλλά έχουμε μια εξαίρετη λαμπρή επιστήμονα εδώ που πηγαίνει αρκετά συχνά στο φεγγάρι, έτσι, με την startup εταιρεία που έχει δημιουργήσει και όλας και με τον τρόπο που έχει βρει. Θα μας τα πει όλα η κυρία Μαριάνθη Φραγκιοπούλου, η οποία είναι και συνεργάτης της NASA. Σωστά, καλώς ήρθατε. Ειδική στον τομέα ακτινοπροστασίας αστροναυτών. Πράγματι, συνεργάζομαι με την NASA πολλά χρόνια στο κομμάτι της προστασίας των αστροναυτών από τις ακτινοβολίες και η εταιρεία μας η Χεράτο κατάφερε να πετάξει πολύ ψηλά μέχρι τη σελήνη στο πιο απαιτητικό πρόγραμμα μέχρι σήμερα της NASA, το Artemis 1, και στη συνέχεια του βέβαια. Είμαστε στο Artemis από την αρχή του, από τη σύλληψή του, όταν συζητούσαμε το όνομά του. Τελικά το όνομα είναι ελληνικό, Artemis. Στο Artemis θα υπάρχει ελληνική συμμετοχή, θα υπάρχει ελληνική συνεργασία μάλλον. Υπέγραψε η κυβέρνηση πρόσφατα ένα σύμφωνο συνεργασίας με την Αμερική. Στο πλαίσιο αυτό υπήρχε και συνεργασία με το Artemis. Αυτή ήταν μια πολιτική συνεργασία, η οποία σαφώς και μπορεί να φέρει και άλλες προοπτικές για τη χώρα. Όμως σαν ελληνική συμμετοχή μέχρι τώρα είμαστε οι μόνοι που συμμετέχουμε. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα ή εταιρεία που να συμμετέχει σε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Τι είναι τα έξυπνα δοσίμετρα? Τα έξυπνα δοσίμετρα είναι, για να έχουμε και μια εικόνα, είναι αυτά εδώ. Αυτό τώρα κοιτούσα κι εγώ, γιατί δεν το είχα δει πριν στο διάλειμμα που μιλούσαμε. Ναι, τα έξυπνα δοσίμετρα είναι αυτά εδώ. Μετράνε όλα τα είδη της ακτινοβολίας σε πραγματικό χρόνο. Έτσι μπορούν να προστατεύσουν, να ενημερώσουν τους αστροναύτες και να μπορέσουν να τους προειδοποιήσουν, γιατί οι ακτινοβολίες είναι μια απειλή για την υγεία τους, αλλά και για το σύνολο της αποστολής, γιατί επιδρούν ταυτόχρονα και με όλα τα ηλεκτρονικά που υπάρχουν, γιατί πλέον στο διάστημα και γενικά η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί που είναι έξυπνη τεχνολογία, άρα επηρεάζεται πολύ από την ακτινοβολία. Άρα λοιπόν είναι μια τεχνολογία που προστατεύει τους αστροναύτες αλλά και την ασφάλεια της αποστολής. Και τα δοσίμετρα τώρα τα έξυπνα που βρίσκονται, έχουν φύγει, έχουν πάει στη σελήνη λοιπόν? Έχουν πάει στη σελήνη στο Artemis 1 και έχουν επιστρέψει. Η πρώτη αποστολή ήταν μη επανδρωμένη, δεν είχαμε αστροναύτες, ήταν πάνω σε ανθρώπινα ομοιώματα. Το Artemis 2 θα είναι επανδρωμένη αποστολή και μάλιστα θα πετράξει και η πρώτη γυναίκα. Η μία θα είναι γυναίκα από τους δύο στο πλήρωμα. Και θα συνεχίσει και στις επόμενες αποστολές. Όμως ταυτόχρονα, γιατί πολλοί νομίζουν να ακούνε διάστημα, πράγματι είναι πολύ γοητευτικό. Αλλά το διάστημα μας αφορά όλους και για πολλούς λόγους. Αλλάζει και τη δική μας καθημερινότητα. Πολλές από τις τεχνολογίες που αναπτύσσονται στο διάστημα μετά έχουν πολλές εφαρμογές στη γη. Το ίδιο συμβαίνει και σε εμάς. Σε νοσοκομεία, αεροπορίες, ίσως αυτό θα μπορούσε να μετρά την ακτινοβολία, φαντάζομαι, σε τέτοιους χώρους. Σαφώς και μετρά. Μπορεί να έχετε δει στα νοσοκομεία γιατροί που είναι υποχρεωμένοι να φοράνε ένα δοσίμετρο. Γιατί χρησιμοποιούν ακτινοβολίες σε πάρα πολλές εφαρμογές πλέον. Όταν τα δοσίμετρα όμως αυτά δεν τους προστατεύουν, απλά τους ενημερώνουν εκ των υστέρων, άρα. Σκοπός είναι να μην εκτεθούν και όχι απλά να ενημερωθούν για την έκθεση που έχει συμβεί. Με αυτά τα δοσίμετρα ενημερώνονται στο πραγματικό χρόνο, ενημερώνονται το νοσοκομείο και γι' αυτό το λόγο ήδη είμαστε στα νοσοκομεία και σε Ελλάδα αλλά και σε 16 χώρες. Προληπτικά, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένα βήμα πάρα πολύ σημαντικό. Προστατεύει την υγεία τους, βέβαια. Και όχι μόνο. Είναι αυτό που κάνει διαφορά. Ναι. Αυτό το βήμα κάνει τη διαφορά. Και όχι μόνο, και στο κομμάτι της άμυνας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μας έχει αναθέσει να προστατεύσουμε την Ευρώπη από οποιαδήποτε πυρηνική απειλή. Σκεφτείτε τώρα με τον πόλεμο στην Ουκρανία και στο Ισραήλ πόσο σημαντικό είναι για όλη την Ευρώπη. Βέβαια. Και όπως το λέτε τώρα, γιατί εγώ θυμάμαι τότε με το Τσερνόμπιλ που δεν ξέραμε, εγώ ήμουν παιδί. Αν τα είχαμε αυτά, θα ξέραμε κιόλας και πώς να προστατευτούμε και την αποφύγουμε. Θα ξέραμε πολύ γρήγορα το τι συμβαίνει. Ναι. Και άρα θα υπάρξει πιο άμεση ενημέρωση. Σχετίζεται με την πρόληψη εδώ ξεκάθαρα και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και είμαστε περήφανοι. Και γιατί είστε γυναίκα και γιατί είστε Ελληνίδα και είναι κάτι το οποίο έχει ταξιδέψει παντού. Φτάνει και στο διάστημα ακόμα και όχι μόνο. Και πραγματικά είναι μεγάλο πράγμα. Ήταν είπατε, αντιμετωπίσατε ένα πρόβλημα και άρα μπορέσατε να βρείτε μια συγκεκριμένη λύση, σωστά? Μα νομίζω ότι έτσι ξεκινάει. Για να μιλήσουμε και πώς δημιουργούμε πραγματική καινοτομία. Πρέπει να είναι ένα αντικείμενο το οποίο το γνωρίζει κάποιος πολύ καλά. Εγώ είμαι πυρηνικός φυσικός, είμαι χρόνια στο αντικείμενο, άρα ήταν κάτι που το γνώριζα. Ήταν ένα πρόβλημα το οποίο ήξερα και άρα έπρεπε να το αντιμετωπίσω και να το λύσω. Νομίζω ότι από εκεί ξεκινάει. Το να λύσεις ένα πρόβλημα το οποίο γνωρίζεις πολύ καλά, ένα υπαρκτό πρόβλημα, όχι να βρεις κάτι και να βρεις το πρόβλημα μετά.
Εδώ τώρα μιλάμε για έναν διαστημικό οργανισμό με τόσες αποστολές, ο οποίος είναι εντυπωσιακός, δηλαδή είναι θαυμάσιο αυτό που μας περιγράφεται και το περιγράφεται και με μια απλότητα. Δεν είναι και τόσο εύκολο να πεις ότι η NASA σε επιλέγει ως συνεργάτη σε ένα κομμάτι κρίσιμο που έχει να κάνει με την προστασία των αποστολών. Έτσι, γιατί μιλάμε για τους αστροναύτες, οι οποίοι θα πάρουν αποφάσεις σημαντικές, είναι πληρώματα πολύ καλά εκπαιδευμένα. Δεν είναι τυχαίοι οι άνθρωποι αυτοί που πάνε στο. Οι επιστήμονες από όλο τον κόσμο έχουν. Αυτό θέλω να πω. Εσείς το λέτε όμως τόσο απλά, το παρουσιάζετε τόσο απλά που μας εντυπωσιάζει η απλότητα. Έχει να κάνει και με το γεγονός ότι πραγματικά είχα την τύχη και την ευλογία να συνεργάσουμε με πραγματικά πολύ σημαντικούς ανθρώπους. Οι συνεργάτες της NASA, πολλοί από αυτούς ήταν και στο Απόλλων. Ξεκίνησαν δηλαδή από εκεί. Είναι η ομάδα που έχει αναλάβει αποκλειστικά αυτό το κομμάτι. Οπότε έχω την τύχη να είμαι σε αυτούς τους επιστήμονες που έχουν αναλάβει αποκλειστικά αυτό το κομμάτι. Και να είμαι η μόνη Ελληνίδα σε αυτό. Αλλά μου μάθανε και αυτό που λέτε και την απλότητα. Δηλαδή για μας είναι η καθημερινότητα, είναι μια εξέλιξη. Είναι ένα βήμα-βήμα, πολύ σκληρή δουλειά, σαφέστατα, απαιτητική. Αυτό ήθελα να πω. Έχετε την τύχη. Έχετε και το πείσμα και την πειθαρχία και τη θέληση και τη μελέτη που έχετε όλα αυτά τα χρόνια, έτσι, και τον κόπο που έχετε καταβάλει. Δεν είναι. Και μια ομάδα. Θέλει επιμονή. Πολύ σημαντικό επίσης. Και μια ομάδα. Όσο ικανός και να είναι κάποιος, σαφέστατα χρειάζεται μια ομάδα που μοιράζεται ακριβώς το ίδιο όραμα. Χρειάζεται το όραμα, να μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα για να μπορέσουμε πραγματικά να πετύχουμε και να κάνουμε την εταιρεία μας πιο μεγάλη. Να χαίρεστε τα παιδάκια σας. Εμείς χαιρόμαστε πολύ για σας και με εσάς και είμαστε περήφανοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την. Σας είχαμε σήμερα εδώ και πολλά συγχαρητήρια. Για τον χρόνο και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξαιρετική δουλειά που κάνατε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε θερμά. Πού πας τώρα? Πάμε.